Η πρωτεΐνη είναι πάρα πολύ σημαντική, αλλά τα σημαντικότερα από τα σημαντικά είναι δύο συστατικά όταν μιλάμε για επιβίωση, για ζωή του ανθρώπου. Είναι οξυγόνο και γλυκόζη, δύο. Οξυγόνο το παίρνουμε από τον αέρα και με μεγάλη κυκλοφορία το αίμα το πάει σε κάθε κύτταρο, σε κάθε όργανο και τα νύχια μας αναπνέουν και τρέφονται όχι από πάνω από τον αέρα, τρέφονται και αναπνέουν από το αίμα. Η γλυκόζη είναι ένας από τους 3 μονοζαχαρίδες, άλλοι 2 είναι φρουκτόζη και γαλακτόζη. Η γλυκόζη με το που τρώμε μπαίνει στο αίμα και με την βοήθεια της ινσουλίνης, τα οποία παράγεται στο ΥΠΑΡ, στο πάνκρεας, η ινσουλίνη δίνει εντολή στα κύτταρα να αποθηκευτεί η γλυκόζη στο σηκώτη και στους μυς για μελλοντική χρήση, ως γλυκογόνο. Λιγότερα στο σηκώτη, περισσότερα στους μυς. Και μένει εκεί ως γλυκογόνο. Μέχρι που μία ορμόνη, η γλυκογόνη, που παράγεται και αυτή όπως ινσουλίνη στο πάνκρεας, αυτή η ορμόνη δίνει εντολή στο σηκώτη, στο ΥΠΑΡ και στους μυς να κάνει το γλυκογόνο, πάλι γλυκόζη, όταν χρειάζεται ενέργεια. Για τις κινήσεις, για γυμναστική και γλυκόζη είναι, όλοι το ξέρουν, υδατάνθρακες, είναι απλή πατάτα, είναι δημητριακά, γι' αυτό καλό είναι ισορροπημένη διατροφή να είναι πατάτα, κρέας, σαλάτα. Για παράδειγμα, ψάρι, φαγόπυρο, σαλάτα. Ψάρι, σαλάτα, κρέας, σαλάτα δεν είναι ισορροπημένη διατροφή.